Γεια σας παιδιά! Να παίζουμε αυτό εδώ. Retail Tycoon. Φτιάχνεις το δικό σου μαγαζάκι. Και να το δικό μου. Εγώ άρχισα Ο λίγο. Κλάδος έχει αρχίσει λίγο. Όχι πάρα πολλά πράγματα. Χωρίς το όχι πάω. Εγώ θα Αν αρχίσω έρθει λίγο. κανένας ληστής θα μου πάρει αυτό. Να, κοιτάξτε παιδιά. Θα μου πάρει περίπου. Να, Αυτό θα Να. το πάρει. να. Πήγαινε μέσα. Γεια σας κύριε και κύριοι, πώς είστε? Τι κάνετε Θα κύριε πάρουν και κύριοι? πράγματα. Που δεν βλέπω να παίρνουν. Γιατί όλοι μπαίνουν και βγαίνουν γαμώτο. Αυτό είναι σπαστικό. Περίμενε. Μήπως πρέπει να βάλω και άλλα πράγματα. Εντάξει, πατάμε 5. Θέλουν μπλούζες. Το 2. Μαθαίνεις. Όχι. Close. Ναι, έτσι, μπράβο. Πάτα order. Order. Ωραία, close. Κλείστο, έτσι. Πάτα το 1, το 1, το 1. Το 1. Όχι. Really. No problem. Θα τα έχουμε για τα υπόλοιπα. Ναι παιδιά, ελάτε, αγοράστε. Να, είδες, πήρανε. Πήρανε. Ναι, ελάτε, αγοράστε. Έλα, τα αγοράστε. Σκοτώσω. Ελάτε, μη σας γάμισω τη μάνα. Κάτσε. Ναι. Πάτα Το το ένα. 2. Πάρε κάτω το χάτς. Order. Close. Και βάλτε εκεί πέρα. Το 1 πάτα. Το 1 πρέπει να πατάς. Ωπ. Ωραία πάτα. Χ. Oh, my money. Παίρνω λεφτά. Παίρνω λεφτά. Ωχε, ταν. 740. Δεν είναι κακό. Για την εποχή μας. Ωραία. Σόντα, πολύ σόντα παίρνουν. Ναι, τους αρέσει όλα. Σόντα, εντάξει, πάμε να πάρουμε σόντα. Πάνω κάνουμε όλα. Σόντα. Για κάποιο λόγο έκανα και εγώ scroll μαζί με την πλάι. Αυτό το κάνεις έτσι. Για να πας πιο πάνω. Μία φορά το πατά. Α, εντάξει, πάτα χ. Ωραία. Φου δεν βλέπω να παίρνουν. GG. Παίρνουν. Είναι στα 6. Παίρνουν, ρε. GG. Α, πήρε ένα καπέλο. Ωραία. Για πολλά το καπέλο νομίζω. Oh, that's mad. Περιμένετε. Για το μεταξύ να καταλάβετε. Αυτό πρέπει να το βάλεις μαζί σε ένα και σε ψυγείο. Το ξέρω. Επειδή αυτό κάνεις. Πάτε το 1. Πάτε χ. So good. Να μην παίρνουν συνέχεια σόδες, θα πάθουν τίποτα. Τους πάρουν λίγο παγωμένο φίλε. Τώρα κάθομαι εδώ. Κάθεται πλέον. Παίρνω τα λεφτά. Και όταν μαζέψεις πολλά λεφτά μπορείς να βάλεις κάποιον να κάθεται εδώ πέρα. Ξέρω. Θέση. Όπα. Τελείωσαν οι σόντες. Όχι, δεν τελείωσε. Δεν βγάζει τις σόδες και βάζει τα άλλα. Όχι. Εντάξει, έχουμε 2 άτομα. Πολύ πελατεία πέφτει ρε φίλε. 730. Θα μας παίρνουν τα φασόλια. Θα μείνουμε χωρίς φασόλια. Μην μείνουμε χωρίς φασόλια. Πάθει τίποτα. Παιδιά θα πάθει τίποτα πλέον σαν να μείνει χωρίς φασόλια. Θα σε... Θα σου πάει το κεφάλι. Τι μάλα. Δικό μου λάθος. Παίρνω και καπέλα. Εντάξει, φεύγουν. Άστα la vista. Να βάλω και μερικά άλλα πράγματα. Τι βάζουμε. Τι βάζουμε εδώ. Και καλύτερα που δεν σε βλέπουμε. Αν να δουν εσένα όμως. Θα εκπληκτούν από το πόσο όμορφος είναι. Video games. Νίγηκα. Δεν έχω λεφτά. Περιμένω πελάτες τώρα. Πάρουν να φάνε.
to come. Για ποιο λόγο ναι, έτσι το κάνω, έτσι. Κάσε γκέι, θα μου ρίξει το δικό μου. Δεν πειράζει, μην λειτουργήσει και αυτός μετά. Ναι, να μην λειτουργεί, εσύ πληρώσει. Εντάξει, θα σας πληρώσουμε λεφτά το Roblox. Αχα, τι αστείο. Αχα, τι αστείο. Ξέρω, είμαι πολύ κωμικός τύπος. Πολύ μου το λένε. Πάντως αυτό. Δεν έχω λεφτά, ρε, τα κάρι. Α, ναι, δεν έχει τα λεφτά τα κάρι. Τα κάρι μου τα πάρει, τα κάρι μου τα πάρει, Εσύ τα θα κάρι πάρεις. μου τα πάρει. Άλλα, έρχονται οι πελάτες, πάμε. Όχι, έρχεται με άτομα. Φα! Πιο δυνατά. Sexy boy. Συγγνώμη, παιδιά, Sexy boy. ακούμε ένα τραγούδι του WWE. Bastard. Όχι, σταμάτησε το τραγούδι. Άσε με. Kiki bye. Μπαίνουν πελάτες, that's good. Παιδιά, αυτό ήταν το part 1 του βίντεο. Ναι. Και θα γυρίσουμε με το part 2.